πάει συγκόλαση, εσενχή παραλίο. Ύψημα πάει συγκόλαση, εσενχή παραλίο. Τι έχετε να πείτε για το σκοπό αυτό? Του σκοπό το άκουσα από τον Χρήστο τον Μπαρκαρίδη από Αυστραλία. Εκεί το πρώτο άκουσα, το κάναμε και στο Συντάκι. Αυτός είναι παλιός σκοπός, νομίζω δικό σας? Νομίζω αυτού του πρωτοχωρίου. Εγώ στο Ριάκιο δεν το θυμάμαι, εκτός αν είναι καμιά διασκευή, γιατί έκανε ας πούμε ο Χρήστος, έπαιζε και λύρα και τραγούδησε. Μπορεί να είναι δηλαδή και δικιά του διασκευή. Και είναι ότι πιο αυθεντικό ποντιακό έχουμε στην Αυστραλία, Θα συμφωνήσετε? Ναι, τώρα από τους επιζώντες, ναι. Έναν κατλέγω